Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ναι, εγώ είμαι για τους 1-2 που με γνωρίσανε, ο Παύλος. Για τους άλλους που δεν με γνωρίσανε, κάτσε, άκου, δες αν έχει μείνει κανένα βίντεο στο κανάλι και τα σχετικά. Έχω πάρα πολύ καιρό να πατήσω αυτό που λέμε ρεκ και η αλήθεια είναι ότι ένα άγχος το νιώθω. Γιατί σας έφερα εδώ όμως? Γιατί για να βλέπεις αυτό το βίντεο με κάποιο τρόπο ήρθες. Σας έφερα γιατί η ανάγκη μου να πατήσω το ρεκ και να μοιράζομαι σκέψεις μου έχει γίνει το τελευταίο καιρό τεράστια. Και γιατί ρε αδερφέ έχεις αυτή την ανάγκη? Δεν ξέρω. Θα σας απαντήσω απλά δεν ξέρω. Για αυτούς που δεν το γνωρίζετε, είμαι ο Παύλος. Από το 2013-12, δεν θυμάμαι πότε, είχαμε ένα κανάλι το οποίο ασχολούνταν με αναζητήσεις μύθων, που πηγαίναμε στις τοποθεσίες που θεωρούνταν στοιχειωμένες, αναδεικνύαμε τους χώρους, το χώρο, το μύθο και μέσα από μια μορφή show αφήναμε τον κόσμο να ταξιδεύει, να ονειρεύεται, να φοβάται, να προβληματίζεται και ταυτόχρονα εμείς καλύπταμε τις δικές μας ανάγκες, προσπαθώντας να καλύψουμε τις δικές μας ερωτήσεις μέσα από την μορφή, μάλλον μέσα από τα βίντεο που γυρίζαμε, δημιουργώντας μια πολύ καλή παρέα. Αυτός ο κύκλος έκλεισε, όλα τα πράγματα κλείνουν, όλα τα πράγματα αλλάζουν, αλλά όπως είπα, η ανάγκη μου να ανοίξω το ρεκ και να μοιράζουμε σκέψεις μαζί σας και απορίες που έχω εγώ ο ίδιος και να παίρνω απαντήσεις από εσάς, τον τελευταίο καιρό έχει γίνει πάρα πολύ έντονο στο κεφάλι μου και έλεγα ότι κάτι πρέπει να κάνω. Από τη στιγμή που σταμάτησα τότε, δεν είχα την ευκαιρία, μάλλον είχα πάρα πολλές ευκαιρίες να ξαναδημιουργήσω περιεχόμενο, το οποίο πολλές φορές κακώς το ξεκίνησα γιατί ο ενθουσιασμός πολλές φορές δεν είναι ο σωστός οδηγός της ζωής μας. Το ότι ενθουσιάζομαι με κάτι δεν σημαίνει ότι μπορώ να το πετύχω ή δεν σημαίνει ότι το έχω σχεδιάσει καλά ή εάν το έχω σχεδιάσει καθόλου. Ποτέ δεν ήμουν άνθρωπος που μετάνιωνα για τις πράξεις μου, αλλά ήμουν άνθρωπος που ήξερα να λέω ότι έκανες χαζουμάρα ή λάθος το ξεκίνησες ή κακώς το είπες ή χίλια δυο. Έτσι λοιπόν αποφάσισα με μια κάμερα, με κάτι πολύ απλό, μιας και έχω δει ότι στο YouTube τον τελευταίο καιρό είδε συγκυρίες, έλεγα πώς θα γίνει αυτό και βλέπω τον τελευταίο καιρό στο YouTube αυτό το είδος βίντεο πλέον είναι εφικτά. Ο κόσμος δεν σε σχολιάζει για την απλότητα, με τον δημιουργό του βίντεο απλά να κάθει στην κάμερα όπως είμαι εγώ τώρα και να μιλάει. Να μιλάει με τον κόσμο, να αναλύει τις σκέψεις του. Βέβαια έχουν αλλάξει πάρα πολλά από τότε που έκανα εγώ YouTube. Υπάρχει λίγο πιο... Το YouTube έχει γίνει λίγο πιο πιπεράτο, απαγορεύει πάρα πολλά πράγματα από τότε που ήμασταν εμείς στο YouTube. Άρα και εγώ θα προσπαθήσω να προσαρμοστώ. Βέβαια έχω αλλάξει και ηλικία, που σημαίνει ότι έχω προσαρμοστεί από μόνος μου σε κάποια πράγματα. Δεν θεωρούσα από τότε τον εαυτό μου YouTuber, άρα απλά έλεγα ότι είμαι ένας άνθρωπος που... Γιατί όταν μπήκα εγώ στο YouTube ήμουν ήδη μεγάλος, ήμουν 28-29 χρονών. Είχα 5 σκέψεις σωστές στο κεφάλι μου, τώρα έχω 6 σωστές. Συγκροτημένες. Το σωστό είναι κάτι το οποίο καθένας το ορίζει όπως θέλει. Αυτό που θα κάνω, θέλω να κάνω, δεν ξέρω αν θα το κάνω. Πάντως το σίγουρο είναι ότι δεν θέλω να το σχεδιάσω. Δεν θέλω να αφιερώσω χρόνο ο οποίος θα με κάνει στο τέλος, επειδή θα κάνω ένα προσχέδιο, να μην πετυχαίνει και να ξενερώσω και να σταματήσω το οτιδήποτε. Βλέπω ότι αυτά το είδος του βίντεο που υπάρχουν πλέον στο YouTube με απλά μια κάμερα και να μιλάνε είναι κάτι το οποίο ο κόσμος το δέχεται πλέον και έτσι θα κάνω κι εγώ. Με τι θα ασχολούμαστε τώρα? Πραγματικά δεν ξέρω. Ναι, έχω ένα υπόβαθρο, έχω μια εμπειρία σε κάποια πράγματα. Ίσως όπως είπα, από τους 200 που θα δεις τώρα το βίντεο, οι 5 να με ξέρουν, οι 2 να με ξέρουν, άρα ίσως να περιμένω από μένα κάποια πράγματα συγκεκριμένα. Η θεματολογία θα είναι διάφορη. Προβληματισμούς, όπως είπα, η ανάγκη στο να μοιράζομαι σκέψεις, το τελευταίο καιρό έχει γίνει για μένα μέσα μου ανάγκη. Που σημαίνει ότι πάντα με ενδιέφερε να είμαι εγώ καλά. Άρα, αν αυτό που έβγαζα προς τα έξω, εγώ το είχα κάνει επειδή ήμουν καλά, θεωρώ ότι την έπαιρνε την ενέργεια και αυτός που έβλεπε το βίντεο. Άρα, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ καθ' αυτό με μύθους, θρύλους, από εδώ, από εκεί. Θα ασχοληθώ με την επικαιρότητα, θα ασχοληθώ με θέματα που εκείνη τη στιγμή με απασχολούν. Και ναι, εννοείται ότι θα πιάνουν θέματα τα οποία ίσως έχω εμπειρία. Τι πάω να πει έχω εμπειρία? Τα οποία έχω βιώσει και θα ήθελα όχι να συμβουλέψω, αλλά να μοιράζομαι και εγώ την εμπειρία μου σε αυτά που θεωρώ ότι έζησα, ζω και μπορώ να βοηθήσω συζητώντας μαζί σας 5 πράγματα. Αλλά η ουσία δεν είναι αυτή. Η ουσία δεν είναι
να μοιράζομαι γνώση. Δεν είμαι κανένας φιλόσοφος. Στο YouTube ποτέ δεν ήταν αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτό το καινούργιο, η λέξη influencer, εμένα δεν μ' άρεσε από τότε. Δεν θέλω κανένας να φτιάχνει συνειδήσεις. Και θα σας πω κάποια παραδείγματα για να δείτε και πώς θα είναι τα βίντεο. Το ότι με σταματάνε μετά από χρόνια, 12, 13, του 2013, 2014, δηλαδή σε μια πορεία 3 ετών που ήταν το κανάλι. Παιδιά που ήταν τότε 13-14 χρονών και τώρα είναι 25-26 και μου λένε ότι τους έβαλα τα βίντεο να σκεφτούν κάποια πράγματα, κέρδισαν. Τότε έλεγα, ξέρεις, είμαι κερδισμένος. Δεν έχει σημασία αν εμάς ήταν ένα show, ήταν από εδώ, ήταν από εκεί. Σημαίνει ότι μέσα σε αυτό το show όμως είχαμε βάλει και κάποιες αρετές. Ποια είναι η αρετή, τόσο μεγάλη λέξη και εσύ τη χρησιμοποιείς έτσι απλά. Οι αρετές ο καθένας που είχε, γιατί ήμασταν τόσο δημιουργοί. Ξέρετε κάτι, όχι υπερβολές, ναι, show, ναι, όμορφα να το δείξουμε, να το αναδείξουμε, να αναδείξουμε όμως λέγαμε την περιοχή, το μύθο και να κάνουμε τον κόσμο να σκεφτεί λίγο out of the box. Άρα θα πιάνουμε ένα θέμα, θα ανοίγω την κάμερα και θα σας μιλάω. Έπιασε, δεν έπιασε, δεν με ενδιαφέρει. Είναι αυτό που σας είχα πει εγώ, είναι η ανάγκη. Οι 10-15 άνθρωποι που θα θέλουν να με δούνε, θα είμαστε εδώ και θα μιλάμε. Ελπίζω να κάνετε το like σας και το subscribe που λένε και τα καμπανάκια πλέον αυτά, γιατί ξεχασμένο κανάλι από το Θεό είναι. Θα έχουμε διάφορες θεματολογίες. Δεν υπάρχουν πλέον σελίδες και τα σχετικά. Το μόνο που ξέρω ότι έχω είναι ένα Instagram, θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Και μέσα από τα βίντεο θα μιλάμε για διάφορα πραγματάκια. Δηλαδή με τους χάρη, λέω εγώ τώρα. Χθες είδα εγώ ένα βίντεο από μια εκκλησία εκεί που περίμεναν την περιφορά της εικόνας και έλεγε ότι είναι δαιμονισμένος. Αυτό θα το συζητήσω. Κάποια στιγμή μπορώ να δω κάτι στις ειδήσεις, παραδείγματος χάρη, τι προκάλεσε το φόβο, τι προκάλεσε εκείνο, τι από εδώ, τι από εκεί. Μπορεί ακόμα να ασχοληθώ και γιατί ο Τραμπ με τον Ζελένσκι, ξέρω εγώ, δεν φοράνε τα ίδια ρούχα. Παιδιά, μια γυναικολογία θα είναι. Ναι, μεν έχω ένα παρελθόν και θα προσπαθώ να πατάω σε αυτό, αλλά χωρίς να ισοπεδώνω την προσωπικότητά μου. Με σεβασμό σε εσάς, δεν μπορώ πλέον και δεν θέλω να ασχοληθώ με βιντεάκια που έκανα πριν 15 χρόνια, αλλά με σεβασμό σε εσάς και κυριότερα σε μένα, γιατί και εσάς συμβουλή στους μικρότερους, γιατί μεγαλύτεροι δεν θέλετε συμβουλή από μένα, είναι πρώτο να σέβεσαι τον εαυτό σου, γιατί άμα σέβεσαι τον εαυτό σου, είναι το μόνο σίγουρο ότι θα σέβεσαι και τις απόψεις των γύρων σου. Ελπίζω να πάει καλά, δεν ξέρω πώς θα μοντάρω, δεν ξέρω τι θα κάνω. Τα βίντεο τα έχω στο μυαλό μου να βγαίνουν 10, 12, 15 λεπτά με μια θεματολογία εκείνης της στιγμής που με ενδιαφέρουν. Θέλω να ανεβάζω 2 την εβδομάδα, πολύ δύσκολο νομίζω, αλλά ναι, καλώς ήρθατε και πάμε να κάνουμε ένα ταξίδι, αυτό που λέω προς το άγνωστο. Εν τω μεταξύ, κάτι μεταξύ μας. Πάτησα αυτό το ChatGPT, του λέω πώς θα ξεκινήσω, ρε. Δώσω καμιά συμβουλή, πώς θα ξεκινήσω. Έχω να ανοίξω την κάμερα 150.000 χρόνια. Τι να πω, μου έλεγε εκεί, μου γράψε ραχοκαλιά. Με το τι θα πες, τους γράψεις, παιδιά, δεν τα πήγαινα ποτέ καλά με αυτά. Ναι, μ' άρεσε να γράφω τις αγωγές των βίντεο παλιά που υπήρχαν. Μ' άρεσε να έχω ιδέες από εδώ από εκεί. Αλλά σας είπα ότι μια ανάγκη το να μοιράζουμε σκέψεις πλέον είναι τεράστια και για τη δική μου προσωπική υγεία αλλά και την προσωπικότητά μου. Το αν τις ακούει κάποιος, ας ελπίσουμε ότι θα μπούμε στη διαδικασία συζήτησης. Δεν θέλω μονόλογο. Και ας είναι ένα βίντεο ψυχρό, γιατί στην ουσία εγώ το σηκώνω τώρα, μάλλον το γράφω τώρα, το δεις όταν το σηκώσω. Αλλά θεωρώ ότι θα έχει ενδιαφέρον να αναλύω καταστάσεις στο μυαλό μου και μετά να γράφω το βίντεο. Δηλαδή να παίρνω ένα θέμα και να λέω κάτσε τώρα να δω πώς θα το πω, τι μου προβληματίζει. Κάτσε να το πω στον κόσμο. Αυτά τα πράγματα μου προβληματίζουν. Ή αυτά τα πράγματα πιστεύω. Και τι πιστεύει ο κόσμος. Ναι, θεωρώ ότι θα είναι ωραίο. Και αν δεν είναι ωραίο, θεωρώ ότι θα είναι τουλάχιστον για μένα, όχι αντιβίωση, ας το πούμε ένα παυσίπονο καθημερινότητας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν κάνοντας, παιδιά, κάντε μια εγγραφή όσο δεν έχετε κάνει, πατήστε το καμπανάκι γιατί πολύ απλά ο αλγόριθμος μας έχει εκεί που ξέρετε, τουλάχιστον όποτε θα σηκώνω τα βίντεο να τα βλέπετε και πάμε μαζί να... Όπο ρε φίλε, μου έρχεται μια πρόταση, δηλαδή τόση ώρα προσπαθώ να σας κάνω το close, αλλά μου έρχεται μια πρόταση και δεν ξέρω γιατί μου έχει κολλήσει αυτή η πρόταση, αλλά έχω μάθει στη ζωή μου ότι αυτό που σου έρχεται πρώτη σκέψη, αυτό πες το. Η πρόταση είναι τόσο απλή, αλλά φοβάμαι να σας την πω, γιατί ίσως αυτή η πρόταση είναι και δέσμευση και ίσως η δέσμευση εμένα με αγχώνει. Ναι, όχι, δεν θα το πω.
Καλώς ήρθατε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε.